Λευτέρη. Καλημέρα. Λευτέρη Σινιολάκης. Ο Λευτέρης με την. Πιπερίτσα του. Πιπερίτσα του. Ωραία. Για να δείξτε τον πλάνο. Να το. Με την όμορφη. Τι ωραία παιδιά είναι. Παιδιά, αυτή είναι. Ψεύτικη είναι, φαντάζομαι, έτσι. Όχι. Αληθινή είναι. Αληθινή είναι. Έλα, ρε φίλε. Και μια παιδιά έτσι βγήκε. Κοίτα τι πλάκα έχει. Από αυτό το φυτό. Από τόσο μικρό φυτό. Μονοπίπερη ή μονοπίπερη. Εδώ όμως καταλαβαίνουμε τον κύκλο της ζωής. Συγγνώμη, μια παιδιά έτσι γιατί. Είναι μικρούτσικο ακόμα. Δώσ' του λίγο χρόνο. Για εκείνα το να το δω λίγο. Θα βγει δεύτερη ή μόνο μία βγαίνει. Να, έχεις εδώ Θα πάνω. βγάλει κι άλλες πιπερίες. Βγαίνει. Εδώ πάνω τα βλέπεις αυτά που κάνει. Ευτυχώς δεν βγαίνει εδώ. Σκέψου να βγαίνει εδώ. Είναι μακεδονική. Είναι πραγματικά το θαύμα της ζωής. Είναι όπως το λες. Πραγματικά εδώ μπορούμε Είναι να καταλάβουμε φανταστικό, τον κύκλο της ζωής. Ότι βάζουμε το σπόρο, μεγαλώνει το φυτό, μας δίνει τον καρπό και μετά το φυτό. Καλά, είναι καταπληκτικό. Τέλειο είναι. Μπορώ να τη φάω, να τα κόψω. Κόψτε να δείτε τι ωραία που μυρίζει. Αλήθεια λες. Όχι, όχι, δεν την κόβω, γιατί θα είναι να μυρίσουμε. θα την πάρω σπίτι. Όχι, θα την πάρει σπίτι, κάτσε. Θα την πάρω, Λευτέρη. Εδώ Όντως μυρίζει πολύ έντονα. Πολύ ωραία, κανένα αληθινή. πρόσθετο, απλά σε χωματάκι, απλό χωματάκι με λίγο κοπριά. Έχουμε μεγαλώσει την πιπεριά αυτή. Μπορούμε να την βάλουμε και σαν διακοσμητικό στο μπαλκόνι μας. Καλά, είναι φανταστικό. Θα πούμε για πολλά όλα αυτά που έχεις φέρει. Ας ξεκινήσουμε όμως με την Πιπεριά. πιπεριά αφού την πιάσαμε στα χέρια μας. Τι πρέπει να κάνουμε? Πιπεριές. Οι πιπεριές περιλαμβάνει Έτσι, μπράβο. Πιπεριές. Φάκελος πιπεριά. πάρα πολλά είδη. Πάρα πολλά είδη. Καυτερή, πιπεριά μακεδονική που είναι αυτή για γεμιστά, πιπεριά πράσινη, χλωρίνη. Τσούσκα ή τσούσκα. Η τσούσκα. Αυτή το σωστά. ξέρω. Η μακεδονική είναι πιο ανοιχτόχρωμη. Πιο Από την ανοιχτόχρωμη. άλλη, ενώ έχουν ίδιο σχήμα. Λεπτόφλουδη και πιο γλυκιά. Αυτή τι είναι η πιπεριά που βλέπουμε Κατάλληλη για απέναντι. γεμιστά. Αυτή που βλέπουμε είναι καυτερή. Τι Καυτερή. είναι. Είναι τσίλι. Δύσκολο, Αυτή θα δύσκολο να κοκκινήσει τη βάλει σιγά. στο στόμα αυτή. Πολύ δύσκολο. Τι μπορούμε τώρα να κάνουμε, πώς μπορούμε να φτιάξουμε την πιπεριά στο μπαλκόνι μας. Θα προτιμήσουμε μια θέση η οποία να είναι ηλιόλουστη, να έχει τουλάχιστον 8 ώρες ήλιο. Αυτό το δύσκολο. Συνεχόμενες 8 ώρες είναι πολύ Θέλει δύσκολο. 8 ώρες. μπαλκόνι που έχει τόσο πολύ ήλιο. Ναι, τότε να βάλεις. Πραγματικά αυτό είναι το δύσκολο που λέει ο Λευτέρης. Χρειάζεται καθημερινό πότισμα η πιπεριά. Θέλει νερό μπόλικο, Ναι. Μπορούμε να το ξεκινήσουμε από σπόρο το φυτό, να πάρουμε σπόρο, να τον φυτέψουμε, να τον ποτίζουμε 2-3 φορές τη μέρα, να υπάρχει υγρασία για να μπορέσει να βλαστήσει. Σιγά σιγά μεγαλώνει το φυτό μας, αφαιρούμε όλα τα χαλασμένα φύλλα που υπάρχουν πάνω στο βλαστό, βλέπουμε τα άνθη, βλέπουμε τον καρπό, βλέπουμε το φυτό να ολοκληρώνεται, να οριμάζει και να μας δίνει τους καρπούς. Και μπορούμε να καταλάβουμε την τελειότητα της φύσης. Το επαναλαμβάνω και στέκομαι σε αυτό, γιατί μπορούμε να το δείξουμε στα παιδιά μας. Πώς μπορούμε να δούμε τον κύκλο της ζωής μέσα από τα φυτά. Είναι πραγματικά ένα πάρα πολύ καλό μάθημα και για τα παιδιά και για εμάς. Μα βλέπεις τα παιδιά πόσο τα εντυπωσιάζει. Συγγνώμη, Κατερίνα μου, που σε διακόπτω. Παρακαλώ, αυτό που γίνεται με τις φακές. Που κάνουν στα σχολεία με το βαβάκι και το νερό που ξαφνικά βγάζουν. το κάναμε. Ναι, βέβαια. Πόσο Πραγματικά είναι εντυπωσιάζεται. πάρα πολύ εντυπωσιακό. Πέραν από την πιπεριά μπορούμε να δούμε και άλλα. Η ντομάτα Και άλλα που φυτά. είναι το νούμερο 1 που βάζουν όλοι. Η ντομάτα χρησιμοποιείται παντού. Και σε Μου σάλτσες έδειξες μια και σε... φωτογραφία που είναι σαν κολοκυθάκι. Σας έχω φέρει μια ντομάτα. Είναι αυτή εδώ, δεν ξέρω αν μπορούμε Δεν να έχει φέρει κανονική να ντομάτα. τη Έχει δείξουμε. φέρει κανονική. Φυτό. Είναι το τοματίγιο. Είναι αυτό εδώ. Παρακαλώ, Παύλο. Τι? Παύλο, το Το τοματίγιο. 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 Να το. Αυτό είναι. Ναι, η ονομασία του είναι φυσαλής και είναι μια πάρα πολύ γευστική ντομάτα, πολύ γλυκιά και χρησιμοποιείται στη ζαχαροπλαστική πάρα πολύ. Πορτοκαλί. Ναι, μικρή ντοματάκι μικρό, το λένε τοματίγιο. Τοματίγιο. Τοματίγιο, ναι. Λοιπόν, και αυτό μπορούμε να το καλλιεργήσουμε στην βεράντα μας και στον κήπο μας. Νερό και Ναι, αυτό τα έχω πολύ. φάει αυτά που τα Νερό, τρως τσακ ναι, τσακ. ναι. Είναι. Και γλυκά πολύ. Έτσι Ναι. ακριβώς. Είναι πολύ Φυσαλής. γλυκά. Φυσαλής βγαίνει μέσα σε μια φυσαλίδα. Αυτός ο καρπός είναι πάρα πολύ μικρός, σαν κεράσι και πάρα πολύ γλυκός. Ωραία. Και αυτό ήλιο. Ήλιο πολύ, 8 ώρες τουλάχιστον. 8 ώρες τουλάχιστον. Και οι ντομάτες θέλουν αρκετό ήλιο για να μπορέσουν να φωτοσυνθέσουν, να αναπτυχθούν και να μας δώσουν καρπούς. Μαζί με την ντομάτα μπορούμε να φτέψουμε κοντά καντιφέ. Ο καντιφές είναι η ματζουράνα, τη λένε πολλοί, ναι. Ματζουράνα. ή επιστημονικός ταϊγέτης. Αυτό το φυτό βοηθάει στη γονιμοποίηση και βοηθάει επίσης να μην πιάσει νηματώδη στην ντομάτα. Είναι μια ασθένεια Βλέπουμε τώρα που τι. καταστρέφει την. Αυτός είναι ο καντιφές. Μάλιστα. Αυτό μπορούμε να το φυτέψουμε μαζί με την ντομάτα. Στην ντομάτα θα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ το πότισμα. Όχι Για ποιο πάρα λόγο? πολύ, όχι λίγο. Θέλει μέτριο πότισμα. Μάλιστα. 3 φορές την εβδομάδα της αρκεί. Το αφήνουμε το φυτό να διψάσει και μετά το ποτίζουμε. Δεν είναι σαν την πιπεριά ή σαν το θέλει βασιλικό συνέχεια. που θέλει κάθε Αυτό είναι το μέρα. κόλπο, ναι. Είναι το κόλπο για να Λίπασμα μπορέσει. θέλει η ντομάτα. Καλό είναι να βάζουμε λιπάσματα. Θα προτιμήσουμε βέβαια πάντα τα βιολογικά.
κοπριές. Γιατί μετά θα τα φάμε. Γιατί μετά θα τα φάμε. Σίγουρα, βέβαια, το λίπασμα, αν βάλουμε ένα χημικό λίπασμα στη γλάστρα μας, δεν σημαίνει ότι θα φάμε το χημικό λίπασμα απευθείας. Αυτό γίνεται από σύνθεση. Και το φυτό το απορροφάει. Πρέπει να περάσει ένα χρονικό διάστημα εύλογο για να γίνει αποσύνθεση και να πάρουμε τον καρπό. Καλό είναι βέβαια να τα αποφεύγουμε τελείως τα χημικά, εφόσον τα φτιάχνουμε για μας. Και να βάζουμε βιολογικά. Και για τόσο μικρή παραγωγή δεν χρειάζεται. Να ρωτήσω κάτι τώρα για τα βιολογικά. Και ο σπόρος δεν πρέπει να είναι βιολογικός. Διάκοψες την Κατερίνα. Ολοκλήρωσες. Συγγνώμη που δεν παρακαλώ. Ο σπόρος δεν πρέπει να είναι βιολογικός. Πράγματι, για να κάνουμε μια βιολογική καλλιέργεια εξ ολοκλήρου, πρέπει να ξεκινήσουμε από το σπόρο. Πρέπει να βρούμε βιολογικό σπόρο πιστοποιημένο για να ξεκινήσει η βιολογική μας καλλιέργεια. Μπορούμε όμως να κάνουμε βιολογική καλλιέργεια χωρίς βιολογικό σπόρο. Να καλλιεργήσουμε βελτιωμένες ποικιλίες με βιολογικό τρόπο. Χωρίς να βάλουμε δηλαδή χημικά φυτοφάρμακα και λιπάσματα. Κοπριά. Τα υβρίδια που ακούμε και εγώ διάβασα στο ίντερνετ ότι μην προτιμάτε υβρίδια και όλα αυτά τέλος πάντων. Τα υβρίδια είναι βελτιωμένες ποικιλίες. Βελτιωμένες ποικιλίες, σε αυτά που βάζουμε εμείς στο μπαλκόνι μας. Έτσι, δηλαδή, η ντομάτα μπορούμε να τη βρούμε σε υβρίδιο. Υπάρχουν και στο εμπόριο υπάρχουν και απλές ποικιλίες, παραδοσιακές, και υπάρχουν και βελτιωμένες ποικιλίες. Οι βελτιωμένες ποικιλίες είναι πιο παραγωγικές, έχουν πιο καλά χαρακτηριστικά σαν φρούτα, σαν καρπί και πιο ανθεκτικές στις ασθένειες. Αν έχει τελειώσει, Κατερίνα, δεν ξέρω. Όχι, εγώ θα ήθελα να σου διακόψω. Συγγνώμη και που. Όταν λέμε. Ναι, ακριβώς πριν ξεκινήσεις. Επειδή έχει γίνει μια. Σαν ντοματούλα ή και σαν πιπερίτσα είναι η ζαρίφια από πάνω. Έχει γίνει μια παρεξήγηση σε αυτό το. Δείξτε πλάνο να ορίστε. Παρακαλώ. Εγώ ξέρεις τι ήθελα, μόλις ξεκινήσεις να διακόψω. Ξέρεις τι ήθελα να σου πω. Πώς γίνεται να φάμε εκείνη την παλιά ντοματούλα που τρώγαμε μια ντομάτα, θυμάσαι εσύ. Που μύριζε, που είχε εκείνη που έκυγε λιγάκι. Η γιαγιά μου ακόμα έτσι είναι της γιαγιάς με ντομάτες. Ναι, τέτοια θέλω να κάνουμε. Σαν τη γιαγιά. Θα πρέπει να βρούμε να αγοράσουμε παραδοσιακούς σπόρους. Ντομάτα Σαντορίνης, ντομάτα Καλαμάτας, ντομάτα Κρήτης. Παραδοσιακούς σπόρους οι οποίοι να μην είναι βελτιωμένοι. Συγγνώμη, Λευτέρη, που σε διακόπτω. Δεν ακούει ο κόσμος τι λέει ο Τηλικερίδης. Όχι, αλλά είπε κάτι για τις γιαγιάδες μας ότι μπορεί να είναι η ίδιας τέτοιας, ότι έχουν μεγάλη διαφορά. Έχουν. Ναι. Η ντομάτα είναι πιο ωραία πάντως. Και τα αυγά. Εγώ πάντως οι ντομάτες που έφερα από τη Θήβα είναι σαν αυτές που λέει ο Χρήστος. Είναι βιολογικού θέμα ή τόπου? Εμένα, ας πούμε, η γιαγιά μου τις καλλιεργεί στη Σκοτίνα, στον Πλαταμόνο. Έχει να κάνει αυτό? Σίγουρα η γεύση της ντομάτας παίζει ρόλο με τον τρόπο που το καλλιεργούμε το φυτό. Με τον τρόπο. Με τον τρόπο που το καλλιεργούμε. Παίζει σημαντικό ρόλο. Επίσης, σημαντικό ρόλο παίζει και η ποιότητα, τα χαρακτηριστικά δηλαδή του σπόρου. Εάν ο σπόρος είναι παραδοσιακός. Είναι πιο μικρές και πιο γευστικές. Και πιο κόκκινες. Σίγουρα οι βελτιώσεις στα φυτά έχουν γίνει για να πάρουμε μεγαλύτερο καρπό, για να πάρουμε πιο καλό χρώμα, για να υπάρχει μεγαλύτερο κέρδος στον παραγωγό. Γι' αυτό το λόγο έχουν γίνει οι βελτιώσεις. Να μην μπερδεύουμε όμως το μεταλλαγμένο με το βελτιωμένο. Είναι δύο διαφορετικές έννοιες. Άλλο το μεταλλαγμένο, άλλο το βελτιωμένο. Άλλο το υβρίδιο, άλλο το μεταλλαγμένο. Εγώ θέλω να πω πολύ γρήγορα, συγγνώμη, για εκείνες τις ντομάτες που πετάγαν παλιά. Θα σου πετάξω μια ντομάτα, θυμάστε που λέγανε. Αυτές οι ντομάτες ήταν τελείως διαφορετικές. Οι γινωμένες που έσκαγανε πάνω, ξέρω εγώ, και αμέσως άνοιγαν. Δεν βρίσκουμε τέτοιες ντομάτες πλέον. Αυτές οι παλιές ντομάτες που είχαν και γεύση και όταν τις πετούσες. Υπάρχουν, μπορούμε να τις βρούμε δηλαδή. Υπάρχουν. Συγγνώμη, ψάχνεις κάποιο και δεν βρίσκεις. Όχι, θέλω να ρωτήσω, γιατί συνήθως πετάνε γιαούρτια, πετάνε τέτοια. Η ντομάτα η κλασική, η παραδοσιακή, από εποχή Γκόρτσου και Μαυρογιαλούρα. Αυτές οι ντομάτες πού είναι? Υπάρχουν αυτές οι ντομάτες και μπορούμε να τις βρούμε. Πολύ ωραία. Αυτά ήθελα να ξέρω. Υπάρχουν φυτά παραδοσιακά. Υπάρχουν παραδοσιακά φυτά ντομάτας. Σήμερα εκλογές, παιδιά, μία μέρα 18 Ιουνίου δεν έχουμε σήμερα. Έχει αλλάξει, βλέπετε, πριν ένας πολιτισμός. Σουηδία! Έχουν αλλάξει όλα. Τα πράγματα προς το καλύτερο. Για πάμε και στα υπόλοιπα. Έτσι είναι στη Σουηδία. Πρέπει να δούμε και τα υπόλοιπα. Πάμε, Λευτέρη μου. Έχασε την ευκαιρία σου, Παύλο. Πάμε, συνέχισε. Τι άλλο μπορούμε να καλλιεργήσουμε στο μπαλκόνι μας? Μπορούμε να καλλιεργήσουμε μελιτζάνα. Η μελιτζάνα. Και αυτή βγαίνει σε διάφορα σχέδια. Βγαίνει στρογγυλή φλάσκα, βγαίνει με ρίγες. Υπάρχει και λευκή. Εμένα μου αρέσουν οι γεμιστές, παιδιά, με ρύζι. Όχι, αλήθεια. Έχω στο σπίτι τα. Δεν καλλιεργούνται έτσι. Γεμιστές. Να ήταν έτοιμες. Αύριο σε τα περάκι εγώ εσένα. Η μελιτζάνα είναι αυτή εδώ. Δεν ξέρω αν μπορεί να την πιάσει εδώ η κάμερα. Αυτός εδώ είναι με το μόβ λουλουδάκι, ναι. Μαζί με τη μελιτζάνα θα φτέψουμε οπωσδήποτε βασιλικό κοντά της. Ταιριάζουν πάρα πολύ αυτά τα δύο φυτά. Ο βασιλικός βοηθάει στη γονιμοποίηση της μελιτζάνας και δεν την μικρίζει. Την κάνει πιο γλυκιά. Παύλο. Εγώ ήθελα να ρωτήσω και στην ντομάτα και στη μελιτζάνα.
ας πούμε, αν έχεις μια γλάστρα από τα δύο φυτά, τι ποσότητα σου βγάζει? Σου βγάζει δηλαδή αυτό το φυτό, σου βγάζει 2 μελιτζάνες? 1 τόνο. Κοιτάξτε, εάν έχουμε. Γοράκι μου, θα γίνουμε πλούσιοι. Θα γίνουμε πλούσιοι τις γλαστρούλες. Να οικονομήσουμε. Μία ντομάτα, καλή ποικιλία ντομάτας βελτιωμένη θα μας δώσει από 5 έως 10 κιλά το κάθε φυτό. Ξαναγυρίσαμε στην ντομάτα για να καταλάβουμε. Αυτή είναι ό,τι θέλεις να κάνεις. Η μελιτζάνα πολύ λιγότερο. Πολύ λιγότερο. Μία παραδοσιακή ποικιλία ντομάτας η μελιτζάνα θα μας δώσει πολύ λιγότερα. Θα μας δώσει 1 με 2 κιλά. Κάνει επαγγελματικό προσανατολισμό. Θέλει χωράφι για να Τι βγάλει. πότισμα η μελιτζάνα να Η ξέρουμε? μελιτζάνα θέλει καθημερινό πότισμα. Βάζουμε το βασιλικό κοντά της. Ήλιο 8 ώρες τουλάχιστον. Μεγάλο δοχείο, μεγάλη γλάστρα. Πλούσιο σε άζωτο, κοπριές, καλά χώματα, να είναι τα χώματα μαύρα, αποστηρωμένα, να επιλέγουμε να αγοράζουμε, να μην έχουν μέσα μικροοργανισμούς, ζουζούνια, κνίπες, για να μην μεταφέρουν ασθένειες. Και από ό,τι βλέπουμε, παιδιά, ετοιμάζεται να φυτρώσει η κυβέρνηση. Σε αυτή την κατεύθυνση είμαστε. Να βγάλει καρπούς όμως. Να βγάλει καρπούς, εκεί είναι το θέμα. Δεν ξέρω τι Το λίπας θέμα μαθαίνει. είναι να βγάλει καρπούς, πράγματι. Δεν ξέρουμε πώς πρέπει να κάνουμε μια Και αποπαρασίτωση. να βγάλει καλούς καρπούς, νόστιμους, εύγευστους. Ουτοπικό σκέφτονται κάποιοι αυτή τη στιγμή όπως είναι τα πράγματα. Αλλά... Και επίσης να συμπληρώσω αυτό που έλεγε ο Δημήτρης, ότι έχουμε και την Παρασκευή. Δηλαδή ο Πρωθυπουργός μέσα σε όλα θα πρέπει να κάνει και ένα πέρασμα από Γκτάνσκ. Από Γκτάνσκ. Δίπλα στη Μέρκελ. Έτσι δεν είναι? Η Μέρκελ δεν θα πάει. Δεν θα πάει, είπε. Είναι Μεξικό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Παρακολουθεί, είναι φανατική με το ποδόσφαιρο η Την Μέρκελ. έχει φάει μοναξιά. Εσύ θα πήγαινε σαν ήσουν Μέρκελ. Μα η Μέρκελ έχει φάει σε όλα τα. Ναι, αλλά τώρα με την Ελλάδα παίζει. Δεν πα. Φοβάται. Δεν πα. Με καραγκούνι και κοψίδι. Δεν ακούσει κανένα σύνθημα μέσα στο γήπεδο και πάει. 3.000 Έλληνες μέσα και να εμφανιστεί η Μέρκελ με το λαχανί ταγέρ. Αποπαραστωμένο κι αυτό. Δεν θα ήθελα να με στρέψει. Λοιπόν, να δούμε λίγο τι θα προλάβουμε άλλο, να δούμε τι άλλο έχει φέρει. Έχουμε μείνει στη μελιτζάνα, δεν έχουμε ολοκληρώσει. Να περάσουμε στα αρωματικά. Στα αρωματικά, τέλεια. Άνηθος, Έλληνο μαϊντανός. Δυόσμος. Ωραίο πράγμα. Βασιλικός. Βασιλικός. Δεντρολίβανο. Δεντρολίβανο. Φασκόμηλο. Έχω φέρει. Φασκόμηλο. Φασκόμηλο, ωραίο. Και αυτό αρωματικό, βέβαια. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Μπαίνει σε όλα τα φαγητά. Σε αρκετά φαγητά νομίζω. Ναι, το μπαίνει. φασκόμηλο. Αλλά κυρίως χρησιμοποιούμε μαϊντανό στην κουζίνα. Το νούμερο 1 στην Ελλάδα. Πάει παντού. Έχω φέρει άνηθο και μαϊντανό. Δύο φυτά τα οποία μπορούμε να τα φυτέψουμε μαζί στην ίδια γλάστρα, γιατί συμβαδίζει και το πότισμα και ο τρόπος που αναπτύσσονται. Οικονομία. Κάνουμε και οικονομία. Κάνουμε Σε οικονομία, μια μεγάλη βέβαια. γλάστρα μπορούμε να βάλουμε αρκετά φυτά. Τι πότισμα θέλουν τα αρωματικά? Τα αρωματικά θέλουν full νερό, καθημερινό πότισμα. Να μην μπερδέψουμε το σέλινο μαζί με το άνηθο και το μαϊντανό, γιατί το σέλινο υπερισχύει του άνηθου και του μαϊντανού και θα επικρατήσει μες στη γλάστρα το σέλινο. Πολλοί το κάνουν αυτό το λάθος. Καλό θα ήταν να, να το βάλουμε ξεχωριστά. Επίσης, Από ήλιο? Ήλιο θέλουν τουλάχιστον 8 ώρες, 6 με 8 ώρες. Θα επιλέξουμε ένα μπαλκόνι που να έχει αρκετό ήλιο, ένα κήπο που οποίος να έχει πάρα πολύ ήλιο. Ισχύει αυτό που λένε το βασιλικό, ότι όταν κόβεις από πάνω από την κορυφή μεγαλώνεις απλά, και το αντίθετο? Πράγματι, το κορυφολόγημα αυτό ισχύει για όλα τα φυτά και για το βασιλικό. Πρέπει να αφαιρούμε από πάνω τις κορυφές και κυρίως τα λουλούδια. Ο βασιλικός, όταν ξεκινήσει να οριμάζει, από πάνω κάνει λουλούδι. Αν τον αφήσουμε να τα οριμάσει τα λουλούδια και να κάνει το σπόρο, ολοκληρώνεται το φυτό, ολοκληρώνει το βιολογικό του κύκλο και πεθαίνει. Εάν τα αφαιρέσουμε τα λουλούδια από πάνω από το βασιλικό, ξεκινάει και φουντώνει από το πλάι, βγάζει καινούριους βλαστούς και μπορούμε να τον διατηρήσουμε Άρα για μεγαλύτερο. κόβουμε λουλουδάκια. Κόβουμε λουλουδάκια, ναι, και αφαιρούμε από πάνω όλες τις κορυφές. Έχουμε ελληνικό είδος βασιλικού. Νομίζω έβλεπα τον Τζέιμι Όλιβερ που έδειχνε τον πλατήφυλλο. Υπάρχει ο πλατήφυλλος, πολύ πλατή το φύλλωμά του, περίπου σε μέγεθος. Αυτόν έχω εγώ. Ναι, σαν μια παλάμη. Χρησιμοποιείται πάρα πολύ στη μαγειρική. Το λένε και μαγειρικό γιατί έχει πολύ πλούσιο άρωμα. Πίνασα τώρα, παιδί, με αυτό που λέμε. Σύμφωνα με μπριζόλες με πάνω αυτά διάφορα. Με δεντρολίβανα και. Δηλαδή, πώς συνειρμικά, πώς δουλεύει το μυαλό, έτσι, παιδιά. Δηλαδή αυτό το πλατήφυλλο. Εάν θέλουμε για μαγειρική, για το φαγητό, θα πουλήσουμε το πλατήφυλλο. Έχει πολλά αιθέρια έλαια και βγάζει πολύ ωραίο άρωμα. Δίκιο είχε ο Τζέιμι. Ο Τζέιμι είχε δίκιο. Αντικουνουπικό είναι, ισχύει ότι είναι αντικουνουπικό? Πράγματι, ο βασιλικός είναι αντικουνουπικό. Διώχνει τα κουνούπια όπως ο ευκάλυπτος, η λεβάντα, η λουίζα, η αρμπαρόριζα, σχεδόν όλα τα αρωματικά, σχεδόν όλα, όχι όλα. Είναι αντικουνουπικά, διώχνουν τα κουνούπια, μπορούμε να τα βάλουμε στο μπαλκόνι μας. Τώρα το καλοκαίρι που έχουμε πολλές κνίπες, πολλά κουνούπια και μας ταλαιπωρούν με τα τσιμπήματα, μπορούμε να βάλουμε. Η λεβάντα είναι πάρα πολύ καλό αντικουνουπικό, με τα αιθέρια έλαιά της και τώρα που είναι ανθισμένη, έχει ένα πολύ ωραίο μόβ λουλούδι, αποθεί τα έντομα από το μπαλκόνι μας. Μπορούμε να βάλουμε αρκετά φυτά
στο μπαλκόνι αρωματικά για να διώξουμε τα κουνούπια. Όπως είπε και ο Χρήστος τον Ευκάλυπτο. Μάλιστα. Ωραία, Πραγματικά παιδιά. διώχνει τα. Κάνει πολύ δουλειά και αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Να είστε καλά, Λευτέρη καλή μου. εβδομάδα. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα αυτά που μας είπες. Λοιπόν, να θυμηθούμε το